Σήμερα θα αφήσουμε μια ομάδα από ταχυδρόμους. Είναι η πρώτη τους πτήση, περίπου στην άλλη μεριά. Βλέπετε το πήλιο, απάνω είναι χιονισμένο, το βλέπετε. Τώρα θα τους αφήσουμε να φύγουνε, να κάνουν την πορεία τους. Τους βλέπετε, φεύγουνε. Έλα ρε. Φεύγουνε, η ομάδα έφυγε, τους βλέπετε, πάει ταξίδι. Έφυγαν, πάνε ταξιδάκι, πάνε για το σπίτι τους. Είναι η ομαδούλα αυτή που... Όχι, περάστε. Ναι. Τους βλέπετε, γυρνάνε λίγο εδώ πέρα να πάρουν την πορεία τους, να πάνε για το Βόλο. Είμαστε στην άλλη μεριά. Θα κάνουν κάνα 2-3 στροφές να δουν την τοποθεσία και μετά θα πάνε στο σπίτι τους. Να τους βλέπετε, πήραν λίγο ύψος και θα αρχίσουν να πηγαίνουν για το Βόλο. Είναι η πρώτη τους πορεία. Να βρούνε το μέρος τους. Πήραν ύψος. Όχι, είναι μέσα στον ήλιο, δεν τους βλέπω τώρα. Θα πάρουν την πορεία τους τώρα να πάνε. Δεν φαίνονται. Άτε εδώ πάνω είναι ακόμα. Πήραν ύψος, παίρνουν ύψος, συνεχώς παίρνουν ύψος. Ναι, δεν ξέρω αν τους βλέπετε εσείς. Εγώ στο βίντεο δεν τους βλέπω τίποτα. Και παίρνουν τώρα κατεύθυνση. Αυτό βλέπω. Παίρνουν κατεύθυνση να πάνε στο μέρος που... στο Βόλο δηλαδή. Να, όλοι μαζί είναι. 1-2 έχουν ξεχωρίσει. Έχουν μαζευτεί πάλι όλη η ομάδα και τώρα πηγαίνει για το Βόλο βλέπω. Πήρε το ύψος του και πηγαίνει για το Βόλο. Ναι, να τους βλέπουμε, πηγαίνουν για το Βόλο. Αυτό.